Iris, vieni qui, vieni qui. Nato, bravo, bravo, bravo il capello, bravo Iris, bravo Iris, bravo Iris, bravo il capello. Πού το άλλο, Iris, πού το άλλο. Ψάξε, ψάξε. Το βρήκαμε. Το άλλο το βρήκες εδώ, εδώ, έτσι, εδώ. Πού το Iris, πού το Iris, πού το. Πού το Iris, πού το Iris, πού το. Να το, να το, να το. Μπράβο, μπράβο, μπράβο η κοπέλα, μπράβο. Πού το άλλο, πάμε. Μπράβο κοπέλα, ψάξε Iris, ψάξε. Να το, μπράβο η κοπέλα μου, μπράβο, μπράβο, να το, μπράβο, να το και το τρία, έτσι μπράβο, μπράβο, μπράβο.